που με την βοήθεια στον συνάνθρωπο, με τα συσίτια, να αρχίσει ενδεχομένως με την παρέα του στα Εξάρχεια να ακούει τον Νικόλα τον Άσημο. Άκουγε την κυρία Χριστίνα Δελή, πήγαινε εκεί στα μπουζούκια, ήταν πάντα καλαντόμος, έπαινε πάντα μπουκάλι, πότε ποτήρι, μπουκάλι ουίσκι, τα κούμπαγε σε και καλούς λογαριασμούς. Οι δεν έχουν αλλάξει και στα φρουτάκια τώρα ουίσκι. Ουίσκι, στα λουλούδια. Πάμε να δούμε το βίντεο και σε λίγο θα καλησπέρισουμε και την κυρία Δελή. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος φαινόταν ότι είναι πολύ εξοικειωμένος με τη νύχτα και με την νυχτερινή ζωή με ανθρώπους του χώρου αυτού. Η Χριστίνα Δελή, η τραγουδίστρια που διέγραψε τη δική της πορεία στη νυχτερινή ζωή της Αθήνας τα προηγούμενα χρόνια, μιλάει για τον Κωνσταντίνο Πολυχρονόπουλο, τον δημιουργό της κοινωνικής κουζίνας, όταν στην κυριολεξία ήταν ένας άλλος άνθρωπος. Ο άνθρωπος ήταν χαμηλών τόνων, δεν μπορώ να πω, ήταν χαμηλών τόνων και ήταν και πολύ κοινωνικός, δηλαδή εξοικειωμένος με το χώρο αυτό. Η τραγουδίστρια τον γνώρισε ως έναν ευκατάστατο πελάτη, κύριο και καλοπληρωτή, ο οποίος πήγαινε συχνά με τις παρέες του στο νυχτερινό κέντρο που εμφανιζόταν εκείνη την περίοδο του 2009 με 2010. Δεν ήταν ότι ένας άνθρωπος που ήρθε και κάτσε στη γωνίτσα του. Όχι, εγώ δεν είχα αυτή την εντύπωση για τον Πολυχρονόπουλο. Δηλαδή, ο ΜΕΤ που έπαιρνε τα τραπέζια και μου έλεγε κάτι που μου έπαιρνε τα. Μου δίνανε. Ποιοι έχουν κλείσει, το έβλεπα το ονοματάκι, ξέρετε, σαν τραπεζάκι. Μάλιστα, όπως υποστηρίζει η Χριστίνα Δελή, η εξωτερική του εμφάνιση τότε δεν είχε καμία σχέση με την σημερινή του εικόνα. Ήταν περιποιημένος με το κοστούμι και τη γραβάτα του, ενώ ήταν διαχυτικός και εξωστρεφής με όλους. Πολύ αγνώριστος. Αν δείτε δηλαδή την εποχή εκείνη με το σήμερα, είναι τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Με τα μουσια, πιο φτωχό. Και φορεί το κουστούμια του, τη γραβάτα του, έτσι. Είχε άλλο προφάλι εκεί πέρα. Δεν ήταν το ίδιο. Οπότε καταλαβαίνετε, δυσκολεύτηκα και εγώ η ίδια να το δω. Σύμφωνα με την τραγουδίστρια, ο Κωνσταντίνος Πολυχρονόπουλος της είχε κάνει πρόταση για συνεργασία. Ήθελε να γίνει, όπως λέει εκείνη, ο προσωπικός της μάνατζερ. Να με μάνατζάρει, αν θυμάμαι τώρα στο μαγαζί, να μου κάνει το μάνατζερ για δημόσιες σχέσεις, για τα τραγούδια μου.